Χαίρετε, χαίρετε. Είναι το πρώτο μου βίντεο στο Minecraft, όπως βλέπετε. Δεν το περιμένατε να κάνω βίντεο Minecraft. Ωραία, αυτό είναι το παλιό μου παιχνίδι, λέγεται λα. Πάμε να δούμε. Είναι 3 μήνες δεν έπαιξα Minecraft αυτό το παιχνίδι. Είναι 3 μήνες δεν έπαιξα. Και λέω πάμε να το μοιραστούμε μαζί σας, να δούμε το κόσμο μου. Δεν το είδα σίγουρα. Ωραία. Θα αργήσει λίγο. Θα αργήσει, ναι. Πάτα λίγο πώς και μετά πάμε. Αυτός είναι ο κόσμος μου. Μην δείτε κάτι περίεργο. Ωραία, είναι πολύ καιρό να παίξω Minecraft. Κοιτάξτε τα σκουπίδια. Παίζω εδώ πέρα ένα PvP στον φίλο μου τον Μπάμπη. Τώρα αν είναι εδώ πέρα. Σε 3, 4, 5 μέρες θα παίξουμε PvP με τον Μπάμπη, να δείτε πως παίζουμε. PvP δεν ξέρω πως λέγεται. Ωραία, πάμε να κάνουμε πρωί γιατί είναι νύχτα. Κολλάει λίγο. Μέρα, πάταμε. Εδώ πέρα είχα κάτι τέτοιο ρε φίλε, άνοιγαν πόρτες, πού είναι, το χάλασα. Πώς να το χάλασε ο Μπάμπης, Μπάμπη. Είχα και τέτοιο να μάθω με το καράβι να το στήσω ρε φίλε, να γίνει στον τρίτο. Τα χάλασε όλα ο Μπάμπης. Μην τα δείτε τέτοια περίεργα. Μην δείτε κάτι περίεργο, σίγουρα. Σίγουρα δεν βλέπετε κάτι περίεργο. Αυτό είναι το κόσμος μου. Το λα. Αυτό είναι το σπίτι μου. Αυτό γιατί δεν το βάζω, δεν μ' αρέσει. Αυτό είναι το σπίτι μου. Μαύρο κρεβάτι, ταιριάζει με το σπίτι. Εδώ πέρα τι άφησα, τίποτα. Εδώ πέρα έχω τα πάντα. Φτιάξω φύτρα και βέβαια ψυχή. Τέλειο, Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Αυτό το κανάλι πρέπει να πάει μόνο 200 εγγραφές. Είμαστε 148 νομίζω, κάπου εδώ. Αυτή είναι η φυλακή μου. Αυτή είναι οι φυλακές. Υπάρχουν κι άλλες πιο cool φυλακές. Η Απάνη η καλύτερη φυλακή σώμενη. Νομίζω δεν είναι, εδώ είναι, νομίζω πάνω εδώ. Αυτή είναι, ναι. Εδώ πέρα είναι, δεν ξέρω, απλά το βάλα, πετάξει σκουπίδια, ξέρω εγώ. Τουαλέτα του, το κρεβάτι του. Είναι πιο cool. Εδώ πέρα έχω μόνο ένα κρεβάτι. Δεν έχω κάτι άλλο. Αυτός έχει μόνο ένα κρεβάτι και αυτός και αυτό. Αυτός έχει 2 κρεβάτια και αυτός πλήρωσε παραπάνω. Ο άλλος έχει μια τουαλέτα και ένα κρεβάτι. Ο άλλος τουαλέτα, κρεβάτι και αυτό το ίδιο. Βασικά αυτή είναι η φυλακή μου. Ωραία, σκέφτομαι να φτιάξουμε κάτι. Δεν φτιάξω ποτέ. Να φτιάξω ένα παλιό παιχνίδι. Όχι. Αυτό είναι πολύ βαρετό. Δεν θα πάρει καθόλου προβαλές. Τι θα φτιάξω ρε παιδιά. Εδώ πέρα θέλω κάτι. Όχι, βροχή ρε φίλε, όχι βροχή. Όπα, sorry. Καιρός, πάμε. Ωραία, θα παίξω να βάλουμε κάτι. Πήγε ένα slide. Πώς χώρισε μέσα. Πώς χώρισε. Εσύ πώς χώρισες. Ωραία. Μην μιλήσουμε πολύ. Πάμε να φτιάξουμε ό,τι σκεφτόμαστε. Ή να φτιάξουμε με μπλοκ. Καλό μου φαίνεται. Ωραία, παίρνουμε λίγο αυτό. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά λες να δοκιμάσω. Λες. Άντε, πάμε να δοκιμάσουμε, να δούμε πώς είναι. Δεν χαλάω κάθε. Εγώ σκέφτομαι να βάλω αυτό γιατί ταιριάζει full.
Ωραία, έχει μέσα 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 μπλοκ. Ωραία, έχει 17 μπλοκ. Πάμε λίγο μαρκέ γιατί είναι πολύ μεγάλο. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. Τι είπα, περίμενα εδώ πάλι τα άλλα, λίγο τα μπλοκ. Γιατί κολλάει και το κινητό μου, ρε φίλε. Ωραία, πάλι να μετρήσουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Τώρα εγώ έχω εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 και 17. Πάμε το ένα που κόβουμε, τι λέω. Πάμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12. Βασικά, να δούμε εδώ πέρα, βασικά. Πιστεύω ίσο είναι. Πάμε να δούμε να σπάσουμε το μπλοκ. Μετρήσουμε λίγο. Πάμε έτσι. Πάμε λίγο έτσι, στο πίσω το μπλοκ. Περπατάμε. Εντάξει, ίσο είναι. Εντάξει, ίσο είναι. Ωραία, να μετρήσουμε όμως το μέθητος, ύψος. Δεν ξέρω να μιλήσω κιόλας. Ωραία, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 ύψος. Πήγε. 7 ύψος. 1, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Εντάξει, θα αργήσουμε λίγο. Πατάω λίγο πώς, γιατί θα αργήσουμε. Επιτέλους τελείωσα. Ουφ, βαρέθηκα. Ωραία, πάμε λίγο να μετρήσουμε για αυτά τώρα. Θα χρειαστούμε άσπρο. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω, ρε φίλε, είναι πολύ δύσκολο. Το βιβλίο δεν το κάνουμε σίγουρα, μην φανταστείτε κιόλας. Θέλουμε κόκκινο, ωραία, θα το σπάσουμε βέβαια, θέλουμε. Βασικά πάω να πάρουμε ένα κόκκινο τώρα. Κόκκινο θα πάρουμε αυτό στα blocks. Κόκκινο, ωραία. Κόκκινο σκληρό. Ωραία, πάμε να μετρήσουμε πού είναι αυτό τώρα. Ωραία, πάμε να μετρήσουμε στο μέγεθος τους. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 και 5 μέτρα, οκ, 5 μέτρα, οκ. 5 μέτρα να το κάνω, εντάξει. Βασικά πάμε να δοκιμάσουμε έτσι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, τι λέω. Πάμε πάλι από την αρχή, μπερδευτικά. 1, 2, 3, 4, 5, ωραία, σπάμε αυτά. Πάμε και αυτό. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε και αυτό. Είναι στα ίσα. Wow, δεν το περίμενα. Πάμε λίγο τέτοιο. Ανοίξαμε μέρα. Ωραία, πάμε να μετρήσουμε τέτοια. Ωραία, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Όμως είναι στα 5 μέτρα, οκ, κατάλαβα. Πάμε. Σπάμε αυτό. Σπάμε και εκείνο. Σπάμε και αυτό. Σπάμε και αυτό. Σπάμε και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Πιστεύω στα ίσα είναι. Πιστεύω είναι στα ίσα. Πάμε να δούμε λίγο.
Σωστά είναι. Πάμε έτσι τώρα. Κολλάει λίγο το κινητό, ρε παιδιά, συγγνώμη κιόλας. Κολλώ αμάξι, δεν ακούω. Hasta acá empezó. Madara. Ουάλα. Όπα, ξεχάσαμε κι αυτό. Τώρα ουάλα. Τι κάναμε εδώ, ρε φίλε. Τι κάναμε εδώ. Αυτό είναι τέλειο πράγμα. Τώρα πάμε και στο τελευταίο. Βασικά, όχι τελευταίο, ακόμα συνεχεία έχουμε. Θέλουμε άσπρο. Sorry, θέλει κάποια άσπρα για να τα κάνουμε ακριβώς. Εντάξει, δύσκολο είναι να το κάνουμε, αλλά το προσπαθήσω. Τι κοιτάς. Εγώ θα πάρω αυτό καλύτερα να είναι. Αυτό. 1, 2, 3. Ωραία, πάμε 1, 2, 3 κάτω. Ωραία, πάμε λίγο να μετρήσουμε κάτω. Πόσο μέτρα κάτω. 1, 2, 3, 4 κάτω. 4 μέτρα κάτω. 1, 2, 3, 4. Εντάξει. Ωραίο. Πάμε και αυτό κάτω. Τέλειο. Πόσο ωραίο το έκανα. Εντάξει, και αυτό πώς θα πρέπει να γίνει. Πώς φαίνεται. Τέλειο. Ωραία, και από πάνω θέλει. Και πάνω. Πάμε λίγο να δούμε πόσο μετρά. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ένα, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Τι αυτό κάναμε. Τώρα και τελευταίο. Εντάξει, δεν είναι κάτι κόκκινο. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like και μην γραφτείτε στο κανάλι μου. Από 10 μέρες θα κάνω κι άλλο ένα νέο βίντεο. Γεια σας. Όμως δεν μοιάζει ίδιο, ρε παιδιά. Φανταστείτε τώρα. Ολόριο δεν μοιάζει. Ολόριο. Περίμενα. Πρέπει να πάρω και τέτοιο να δείτε. Ολόριο. Είναι ολόριο, μην πείτε, είναι ολόριο. Μόνο αυτά τα υλικά ήθελε και τέλος. 3 υλικά και τέλος. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και μια εγγραφή και bye!